Ναι. Γεια σας. Γεια. Από την Πάτρα παίζουν. Γεια σας. Ήθελα να ρωτήσω κανένα από εκεί που ασχολείται με το αθλητικά. Με τα αθλητικά, μωρέ. Τα αθλητικά. Για ένα εισιτήριο για έξω να πάω. Με την ομάδα που παίζει μπάλα όξω. Ποια ομάδα υποστηρίζετε εσείς? Η δική μας, την Εθνική Ελλάδας. Την Ελλάδας, μάλιστα. Κάποιον δώσε μου, σε παρακαλώ. Να σας δώσω τον Ψάλτε, το δημοσιογράφο. Όχι, με αθλητικά που ασχολείται. Ο Ψάλτες ασχολείται με τα αθλητικά που και που. Είναι και ΑΕΚ, ο Πόρτο Ψάλτες. Όχι, δεν θέλω εγώ γιατί είναι. Θέλω με την Εθνική που πάνω όξω. Έχω αμάξι δικό μου εγώ. Τι μάρκα? Όπελ της Κάραβαν. Όπελ? Όπελ της Κάραβαν. Της Κάραβαν. Ναι, Όπελ της Κάραβαν. Α, το πρώτο νομίζω πρέπει να είναι αυτό. Να κάνω μια ερώτηση. Αν έχετε λίγο χώρο στο αυτοκίνητο, σας πειράζει να πάρετε και ένα κασόνι με φίδια μέσα? Γιατί τι θα κάνουμε τα φίδια? Θέλουν να δουν και αυτά το μάτς. Άσο, να σε ερωτήσω παρακαλώ. Μπορεί να ρωτήσω για κάποιο εισιτήριο? Δεν μπορείς, άσε συζήτηση. Μπορώ, αλλά ξέρετε, υπάρχει μια συμφωνία. Εμείς δεν τα δίνουμε έτσι τα εισιτήρια. Ποτέ, και πώς θα τα δω? Θα τα πληρώσω, δεν θέλω τζάπα, το πληρώσω το εισιτήριο. Όχι, δεν θέλουμε λεφτά. Απλά τώρα στην προκειμένη περίπτωση μια συμφωνία, επειδή έχουμε πρόβλημα θέσεων, θα πρέπει να πάρετε στο αυτοκίνητο το Caravan, ένα σακί με φίδια και 3 μετανάστες. Έχω. Τι φίδια και μετανάστες? 3 μετανάστες στο πίσω κάθισμα και το σακί με τα φίδια μπροστά. Έκανε μου τον αντιφρόσο, ρε μπεσιές, σου έχω πάρει τόσες φορές τηλέφωνο και σου λέω κάτι σοβαρό. Μην με δουλεύεις να με. Άκουσε, σου λέω. Σε παρακαλώ, άμα δεν μπορείς να με εξαπαρατήσεις, δεν μπορείς να με. Κύριε Βασίλη μου, Έλα. την εκπομπή την ξέρεις, έτσι? Πώς δεν την ξέρω, γι' αυτό σε παίρνω να με βοηθήσεις σε μένα. Όχι να με νευριάζεις, κατά τόσο να πάθω τίποτα. Όχι, μη μου πάθεις, κύριε Θέλω να πάθω τίποτα να με. Όχι, μη μου πάθεις, κύριε Βασίλη, θα κλείσει εκπομπή. Αφού σου λέω, μη με κοροϊδεύεις. Δεν μπορείς να με ξεπερνάς, τέλος. Με το μαλακό. Λοιπόν, πόσο χρονών είστε, κύριε Βασίλη? Εγώ, Ναι. 65. 65 χρονών. Ναι. Εντάξει, έχεις περιθώρια, εντάξει. Τι περιθώρια? Σε καμιά δεκαριά χρόνια θα σταματήσω να σε πειράζω. Απλά θέλω να δώσεις έναν αγωνιστικό χαιρετισμό στους ακροατές όλους που σε ζητάνε συνέχεια. Τι να πω? Κάτι, ένα ευχαριστώ, πες ένα ευχαριστώ. Τι ευχαριστώ, γιατί να σου πω ευχαριστώ, μου δώκαν τίποτα? Ξέρεις τι δημοσιότητα έχεις εδώ στην Αθήνα? Χαμός, έλα εδώ πέρα να δεις. Πιο πολύ από την Καλομήρα. Τι θες την Καλομήρα, ποια Είσαι πιο γνωστός από την Καλομήρα στην Αθήνα. Δεν σου λέω τώρα για το εισιτήριο, μπορεί να με βοηθήσει, σε βαράς όλο τώρα. Να σε βοηθήσω, αλλά σου είπα, είναι το πρόβλημα με τους μετανάστες. Τι μετανάστες? Θα πρέπει να τους πάρεις στο αυτοκίνητο, στο Όπελ. Ποιο, δεν είναι παλιό τα μάξια, αφού σου λέω η Όπελ της Κάραβαν είναι παλιό. Καλά, οδηγάς στην ηλικία σου αυτοκίνητο, επιτρέπεται, χάρε. Αφού έχω δίπλωμα. Αυτό. Χάρε λες ρε γάμο τον αντιχτό σου. Σου λέω λογικά και εσύ με λες χάρε. Ρε με σκέσεις επειδή τελείως ρε. Γάμο τον αντιχτό σου να είμαι. Μια φορά δεν μπορεί να με βοηθήσεις. Έχω πάρει τόσα τηλέφωνα για να με βοηθήσεις. Μα είναι πράγματα αυτά που μου λες. 65 χρονών ραμολιμέντο θα πας με το Όπελ. Τα ακούστε σου λέω ρε, δεν είναι σωστό. Στο Euro θα πας με το Τι μου με Όπελ. νευριάζει συνέχεια, άι να χάθεις, άι την ευχή του Θεού, να μην σου πω αλλού, άι να χάθεις παλιό το μαρό, όλη την ώρα με κοροϊδεύεις.